πάμε να φτιάξουμε ένα βιντεάκι, ένα tutorial για το πώς φτιάχνουμε μεμονωμένες δημοσκοπήσεις, polls στο Metaverse. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχουμε δημιουργήσει την αρχική οθόνη, όπως είναι σε όλες τις περιπτώσεις. Έχουμε βάλει το ερώτημα, ποιος είναι ο αγαπημένος σου ποδοσφαιριστής όλων των εποχών. Βάζουμε διάφορες εικόνες της αρεσκίας μας, ή δικές μας, ή όχι, από τις έτοιμες που έχει το Metaverse. Τις επιλογές μας θα βάλουμε σε λίγο, το ηχητικό που θέλουμε να βάλουμε MP3 και στη συνέχεια θα δούμε πώς δημιουργούμε όλα αυτές τις επιλογές, το record vote κουμπί και τις άλλες επιλογές που θα δούμε για να χτίσουμε την δημοσκόπησή μας. Αυτό όλο μπορεί να είναι μια αυτούσια εφαρμογή σαν αυτή που θα κάνουμε τώρα, αλλά μπορεί να είναι και μέρος μιας άλλης εφαρμογής, ένα από τα κομμάτια της. Άρα, όπως εκεί λέγαμε στο προηγούμενο tutorial, που δείχναμε ηθοποιούς, π.χ. Βασίλης Αυλωνίτης, και εκεί που εμφάνιζε την επόμενη οθόνη με τα στοιχεία του Βασίλη Αυλωνίτη, τη φωτογραφία του, το κουμπί που πατούσαμε και έκανε ένα άλλο βιντεάκι παραδίπλα κτλ. Ένα μέρος, λέω, μπορεί να είναι σε αυτά τα επόμενα βηματάκια να είναι και μία δημοσκόπηση. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς το φτιάχνουμε εύκολα και να ξέρουμε να κάνουμε και αυτό. Άρα λοιπόν λέμε Create Experience, όπως γνωρίζετε πολύ καλά. Εμφανίζεται η οθόνη μας, όπου πάμε να γράψουμε το ερώτημα. Τώρα επειδή εγώ το έχω ήδη έτοιμο, θα το αντιγράψω από εδώ πέρα, για να μην κουραζόμαστε. Άρα λοιπόν δεξί κλικ αντιγραφή και πάμε να το επικολλήσουμε. Λοιπόν, στη συνέχεια μπορούμε να βάλουμε την εικόνα που θέλουμε. Πατάμε εδώ, διαλέγουμε από τις έτοιμες εικόνες η δικιά μας, όπως ξέρουμε κάθε φορά. Τώρα εδώ γράφω, δεν γράφω football, που θα γράφω εμείς στην Ευρώπη, αλλά soccer, όπου εδώ εμφανίζει τα ανάλογα για το soccer που λέγεται στα αμερικάνικα, το ποδόσφαιρο. Έχουμε 2D, 3D και διάφορα άλλα ή και stickers, όπου μπορούμε να βάλουμε την αντίστοιχη επιλογή που θέλουμε. Τώρα, ας βάλουμε αυτόν εδώ το τυπάκο να παίζει μπαλίτσα. Μπορούμε να βάλουμε και ηχητικό αν θέλουμε, το καλωσόρισμα που λέμε. Ας το βάλουμε από τώρα να ξεβερδεύουμε. Τώρα εδώ θα βάλω δικό μου, οπότε θα πάω να διαλέξω να φορτώσω, όπως ξέρουμε από εδώ, το δικό μου ηχητικό. Και επειδή το ήδη έχω κατεβάσει από πριν, είναι ένα ωραίο ηχητικό για αγκολάκια. Το τεστάρουμε. Super. Δίνουμε και ένα όνομα, ας πούμε, που θέλουμε και κάνουμε save. Και επειδή κρατάει λιγάκι, περιμένουμε μέχρι να σωθεί οριστικά, να αντανακλαστεί στην εφαρμογή μας. Βλέπουμε ότι υπάρχουν πολύ ωραία ηχητικά που μπορούμε να ψάξουμε να τα δούμε και έτσι να βάζουμε τα αντίστοιχα ωραία εφέ μας και όχι κάποιες. Γιατί όλα αυτά παίζουν ρόλο στο πόσο ωραία θα είναι η εφαρμογή μας. Ωραία, μπήκε η εφαρμογή μας εδώ, το ηχητικό μας. Πάμε να βάλουμε τα κουμπιά. Άρα, ας πατήσουμε, είπαμε εδώ, να χτίσουμε ξανά πόσες επιλογές θέλουμε. Θα βάλουμε 4 ποδοσφαιριστές και θα βάλουμε και μια επιλογή που να λέει ο άλλος ότι δεν θέλει κάποια από τις 4, αλλά δικιά του επιλογή. Άρα θα γράψουμε άλλο εκεί, οι άντρες στα αγγλικά. Πάμε λοιπόν τώρα να τα βάλουμε στη σειρά, να μην είναι έτσι και κρίνουμε την οθόνη μας. Πατάμε λοιπόν την επιλογή, είπαμε εδώ στο γκρίζο και πάμε εδώ να πούμε αυτή την επιλογή. Διαλέγουμε τους χρωματικούς συνδυασμούς της αρεσκίας μας, όπως έχουμε ξαναπεί και στο παρελθόν. Παίζουμε με την παλέτα, ας πούμε εδώ, τώρα τα κάνω έτσι μπλε και πάμε να γράψουμε τις τιμές που θέλουμε. Πρώτα, ξέρω εγώ, θα βάλουμε τον Diego Armando Maradona. Στη συνέχεια θα βάλουμε τον Πελέ, ας πούμε, το γνωστό ποδοσφαιριστή της Βραζιλίας, που είναι ακόμα εν ζωή.
και άλλες επιλογές όποιες θέλουμε. Τώρα ας βάλουμε σύγχρονους τον Μέση και τον Ρονάλντο ή ό,τι άλλο θέλει ο καθένας, στα ανάλογα εννοείται που θα φτιάξει. Και στην επιλογή αυτή που λέει θα πούμε άλλο, δηλαδή κάτι που θέλει ο ίδιος ο user να μας γράψει. Τώρα, πάμε να δημιουργήσουμε μια δημοσκόπηση και όλη την αλληλουχία που πρέπει να επιτύχουμε. Εμείς μέχρι τώρα τι δείχναμε? Πατάμε στην επιλογή που θέλουμε, Μαραντόνα, Πελέ, τώρα εδώ ή οτιδήποτε, και ας πούμε εδώ, και μας έλεγε πάρει στην επόμενη σκηνή, ποια σκηνή, οπότε λέγαμε new scene, έβγαινε καινούργια κλπ. Το ξέρουμε αυτό το βιολί. Τώρα μπορούμε να το κάνουμε και αλλιώς όμως, δηλαδή ενώ είμαστε εδώ πέρα, να πούμε, βλέπουμε εδώ κάτι που δεν σχολιάσαμε παλαιότερα, add new, και βγαίνει η γνωστή καρτέλα με τις διαθέσιμες επιλογές. Εμείς τώρα, σε πρώτο πλάνο θα διαλέξουμε πρώτα αυτό εδώ, θα θυμόμαστε, που είναι για poll, το πατάμε, βγαίνει εδώ πέρα, θα το δούμε μετά πώς θα το χειριστούμε. Και στη συνέχεια θα πάμε να ξαναπατήσουμε στο Add New. Είμαστε στο συγκεκριμένο εδώ, αλλά θα πάμε polls, δεν θα πατήσουμε τίποτα ακόμη. Απλά πατήσαμε Add New, θυμίζω μόνο. Πάμε εδώ που λέει polls και εδώ θα πούμε την επιλογή vote, σκέτο, όχι value τώρα, το σκέτο εδώ, use. Οπότε θα βγει αυτό το τετραγωνάκι στην μέση εδώ πέρα. Αν το μετανιώσαμε, ξέρουμε ότι έχει επιλογή διαγραφή, για να βάλαμε 2 φορές κατά λάθος, πατήσαμε, θα το σβήσουμε. Τώρα προσέξτε το μυστικό πώς συνδέουμε τα κουμπιά επιλογές δηλαδή με το record mode και τι ακριβώς γίνεται. Λοιπόν, θα θυμάστε ότι έχουμε 3 κλικ. Μαραντόνα, 1 κλικ. Εδώ το βλέπουμε, δεύτερο κλικ. Και record mode και βγήκε το βελάκι. Πελέ, κλικ, τρίτο κλικ. Μέση, κλικ, κλικ. Ρονάλντο, κλικ, κλικ. Έχουμε τελειώσει και φυσικά θα βάλουμε και την επιλογή στο other, πάλι το γνωστό, και εδώ, γιατί όχι και εδώ, για να μπορούμε να συνδέσουμε και αυτή την επιλογή. Αλλά αυτή την επιλογή πρέπει να τη συνδέσουμε στη συγκεκριμένη και με την επιλογή που να πηγαίνει ο άλλος και να γράφει ό,τι θέλει. Πώς θα το επιτύχουμε αυτό? Πάλι add new εδώ και θα βάλουμε πιο απ' όλα, πιστεύουμε ότι είναι το καλύτερο, το βλέπουμε. Φυσικά θα είναι αυτό εδώ, το λέει, text import scene. Και οπότε έχουμε βάλει και το συγκεκριμένο. Τώρα, αυτό εδώ μπορούμε να το αλλάξουμε προφανώς για να μην έχει το ίδιο μαγνητάκι εδώ που παίζει, τέλος πάντων, αλλαγή. Θα διαλέξουμε κάποιο άλλο αν θέλαμε, ας πάμε τώρα σε 2D και να βάλουμε το αντίστοιχο που εμείς θέλουμε. Τώρα μπορούμε να βάλουμε αυτό το παιδάκι εδώ που παίζει, να είναι διαφορετικό. Στη συγκεκριμένη επιλογή θα βάλουμε πάλι το ίδιο σχόλιο όπου θα λέει ποιος είναι αγαπημένος ποδοσφαιριστής ή μπορούσαμε να το τροποποιήσουμε και να πούμε τελικά εσύ ποιος πιστεύεις είναι ο καλύτερος ποδοσφαιριστής, αν θέλαμε. Των εποχών να το πούμε, να τα αλλάξουμε λίγο κατά την γνώμη σου θέλουμε να πούμε, την γνώμη σου. Ωραία. Και τώρα θα πάμε να το συνδέσουμε, όπως κάναμε και με τα άλλα. Ήδη το έχουμε συνδέσει σε αυτή την επιλογή, έτσι. Άρα θα πούμε other, click, click. Και συνδέθηκε, το βλέπουμε. Αλλά πρέπει να το συγκεκριμένο να το συνδέσουμε και με την επιλογή για να δέχεται αυτές τη δικιά του κάθε ενός user συγκεκριμένη επιλογή, τη διαφορετική από τις διαθέσιμες που του δίνουμε. Όσο το κάνουμε, πάλι με τα 3 κλικ. 1, 2, 3. Βγήκε και η γραμμή εδώ, βλέπουμε, και άρα είμαστε κομπλέ. Στο τέλος, πάλι θα τα ελέγξουμε να δούμε τι έχει γίνει, για να είμαστε σίγουροι ότι όλα είναι καλά. Τώρα, θα πάμε να συνδέσουμε
το κουμπί Record Mode που το έχουμε με την επόμενη επιλογή μας, που είναι αυτή η poll που έχουμε ήδη κάνει. Πώς θα το συνδέσουμε? Με το γνωστό τρίπτυχο των 3 κλικ. Πού θέλουμε να καταλήγουμε? Στο poll. Άρα αυτό θα είναι πάντοτε τελευταίο, εκεί που θέλουμε να καταλήγουμε. 1, καθυστερεί λίγο, 2, 3. Και πρέπει να βγει, να το βγήκε το βελάκι αυτό και μικρούλικο που πάει εκεί πέρα. Τώρα, πάμε να δημιουργήσουμε να διαλέξουμε poll. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, πατάμε εδώ που είμαστε και λέει, εδώ το βλέπετε, select a poll. Εγώ τώρα, επειδή ήδη έχω φτιάξει το poll, εδώ μέσα μπορώ να διαλέξω κάποιες από τις έτοιμες poll που έχω δημιουργήσει στο παρελθόν, μπορούν να είναι δεκάδες και να ταιριάζει σε συγκεκριμένη περίπτωση ή απλά να την τροποποιήσω κάποια από τις έτοιμες. Εμείς όμως, αν εδώ βλέπετε, ποιο είναι το αγαπημένο σου ζώο, τη ζούμε σε μια άλλη που έχω κάνει, ή τώρα αυτό που το έχω κάνει νωρίτερα, ο αγαπημένος ποδοσφαιριστής όλων των εποχών, και να το συνδέσω απευθείας. Αλλά εμείς θα κάνουμε από το 0 μια καινούρια poll. Άρα λέμε new, αυτό θα κάνεις εσύ, και εδώ θα πας να διαλέξεις την επιλογή που χρειάζεσαι. Πάμε να το δούμε λίγο πώς θα το κάνουμε αυτό. Πάμε λοιπόν να γράψουμε το ίδιο πάλι εδώ πέρα, δηλαδή βλέπουμε ποιος είναι αγαπημένος ποδοσφαιριστής όλων των εποχών, και μετά θα πούμε ας δούμε τώρα τα αποτελέσματα ουσιαστικά. Ας δούμε τα αποτελέσματα ή τι ψηφίσατε ή κάπως έτσι, τέλος πάντων, εδώ πέρα. Ας δούμε τώρα τα αποτελέσματα. Επίσης, όχι, τίποτα άλλο. Μπορούμε να μαθούμε και εδώ να βάλουμε διάφορα εφέ, καρδούλες και διάφορα άλλα, τα οποία θα τα δούμε και στην πορεία. Ή ας τα δούμε και από τώρα. Πώς το κάνουμε? Πάμε στο YouTube. Σας προτείνω τον εξής τρόπο για να τα ξέρετε και καλύτερα από μένα ορισμένα πράγματα. Ας πάμε σε ένα οποιοδήποτε βιντεάκι το οποίο ταιριάζει εδώ πέρα. Τώρα εγώ βάλω αυτό που βρήκα από το γιο μου που παίζει όλη την ώρα τα συγκεκριμένα και πάμε εδώ στα σχόλια να βρούμε καρδούλες ή μαγνητάκια που έχουν ήδη βάλει κάποιοι άλλοι στα δικά τους τα σχόλια. Οπότε μπορούμε να πάρουμε την ανάλογη, το ανάλογο. Να, εδώ βρήκα για παράδειγμα το καρδούλες. Ας πάρω αυτές τις δύο εδώ. Δεξί κλικ αντιγραφή και πάω εδώ να το βάλω. Εντάξει, ας βάλω έτσι μπόλικα εδώ και είμαστε κομπλέ. Create call, το είδαμε και αυτό το συγκεκριμένο, οπότε έχει γίνει και η συγκεκριμένη επιλογή μας. Τώρα λοιπόν έχω ήδη κάνει την επιλογή μου, εντάξει, πάει εδώ δίπλα, αλλά εδώ τώρα που είμαι, λέω πρέπει να αντανακλαστεί εδώ πέρα. Άρα ήμουνα εδώ, θυμίζω, έκανα κλικ, εδώ μία, εδώ δύο και εδώ τρεις για να δει το βελάκι και τώρα πάω στην επιλογή εδώ να πω ποια είναι η poll. Select poll. Ποια είναι η poll που έκανα εδώ προηγουμένως, ποιος είναι ο αγαπημένος ποδοσφαιριστής όλων των εποχών ή ποιο έχω βάλει. Ας βάλω τη συγκεκριμένη εδώ στην επιλογή και βλέπουμε ότι θα βγει η επιλογή που έχω κάνει. Τώρα εγώ βέβαια διάλεξα άλλη επιλογή. Ας βάλω την τελευταία τέλος πάντων που έκανα. Και τέλος πάντων όποια επιλογή θέλουμε. Τώρα θα πάμε στο τελευταίο ουσιαστικά στάδιο. Άρα λοιπόν είμαστε εδώ πέρα και θέλουμε να πάμε σε μια νέα σκηνή την οποία τώρα θα δημιουργήσουμε. Ας το κάνουμε με το καινούριο, το παλιό τρόπο που το κάναμε, δηλαδή transition to scene και θα πούμε μια new scene. Είμαστε λοιπόν σε μια scene, τι θέλουμε εδώ πέρα να εμφανίζει, μια κλασική οθόνη που να λέει τέλος και ευχαριστούμε και κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Οπότε για να βάλουμε αυτό το τελευταίο εδώ, ας αλλάξω να μην είναι το ίδιο. Οπότε να πάω να βάλω κάτι άλλο που θα ήθελα. Τώρα για λόγους έχει διάφορα εδώ πέρα. Ας βάλω την παλίτσα αυτή εδώ πέρα. Μ' αρέσει να δω πώς εμφανίζεται.
Δεν μ' αρέσει, πάω και το ξαναλάβω. Ωραία, καλό, είναι τεράστια. Μπορώ να ξαναβάλω και τον ήχο, τον γνωστό μας ήχο, που ήταν πάρα πολύ ωραίος με τα ποδόσφαιρα και να τελειώσει όμορφα, ωραία η πάλι όνομα, βλέπετε δεν μας δίνει να φύγω, όπως θέλω το ξανανομάζω το ίδιο και είμαστε έτοιμοι να τελειώσει το τελευταίο βηματάκι που έχουμε και να κάνουμε ένα τελικό έλεγχο για να βγάλουμε τη δημοσκόπησή μας. Περιμένουμε λιγάκι ακόμη. Όσο πιο μεγάλο είναι το αρχείο, τόσο πιο πολύ περιμένεις. Και αμέσως ήδη έχει γίνει, το βλέπουμε. Και εδώ μπορούμε να γράψουμε το ανάλογο σχόλιο που θέλουμε. Π.χ. ποιο σχόλιο. Ευχαριστούμε πολύ που ψηφίσατε. Ευχαριστούμε πολύ. Ελληνικά, ευχαριστούμε που ψηφίσατε. Πάλι μπορούμε να βάλουμε κάποια άλλα εφέ, αν θέλουμε. Τώρα θα βάζω μερικές καρδούλες εδώ. Πολύ το έχουν κάνει αναπτυσιάρικο, τέλος πάντων. Ας πούμε κάπως έτσι. Και αλλάζω πάλι αν θέλω το χρώμα εδώ σε οτιδήποτε. Και πάω να βάλω και το τέλος. Άρα πατάω εδώ και τι πρέπει να γράψω, exit. Ή και τα δύο, ή ας γράψω και ταυτόχρονα και το end experience. End experience. Έχω τελειώσει. Μπορώ να αλλάξω και το χρώμα να μην είναι το ίδιο ή να βάλω κάτι άλλο τέλος πάντων εδώ. Και να το κάνω σε αυτή τη μορφή. Έχω τελειώσει λοιπόν το τέτοιο και θέλω να πω ότι τελειώνει τώρα η εφαρμογή όταν φτάσουμε σε αυτό την τελευταία σκηνή, έτσι, τηλεφωνάκι. Άρα μόλις πατάω τι να γίνεται, transition to scene, σε scene ή το τέλος. End experience. Πολύ σωστά. Έχουμε τελειώσει την εφαρμογή μας και πάμε να δούμε λίγο πώς θα το σώσουμε και όλες τις λεπτομέρειες. Τον έλεγχο πρώτα απ' όλα όμως. Πάμε, τα ελέγχουμε στην στο πρώτο τηλεφωνάκι. Πάμε ξανά να θυμηθούμε τι έχουμε κάνει. Μαραντόνα, το βλέπουμε. Και τι είχαμε κάνει, πρώτο ένα κλικ. Θα το ξανακάνουμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Έτσι το ξαναπατάς. Και το record vote. Πελέ, κλικ, ξανά. Μέση, έτσι, τρίτο κλικ. Ρονάλντο, κλικ και τέλος κλικ. Λοιπόν, στη συνέχεια βλέπουμε στο record vote ότι πάει στην... κάναμε συν, ποιος είναι ο αγαπημένος και κάνει transition του συν 2. Στο poll. Στη συνέχεια είπαμε, είμαστε στο συγκεκριμένο και βλέπουμε ότι πάει στη συν 4 για να δούμε τα τελικά αποτελέσματα. Νομίζω είμαστε εντάξει. Κάνουμε το τελευταίο ξανά publish για να είμαστε κομπλέ ότι όλα έχουν γίνει. Δίνουμε το όνομα που θέλουμε να το σώσουμε. Τώρα εδώ το λέω favorite. Θα τα γράφω και σωστά. Soccer αυτό που αυτό. Player. Το full time, κάπως έτσι τέλος πάντων τώρα. Και την περιγραφή που τυχόν θέλουμε. Αν θέλουμε να βάλουμε και το χρώμα, να εμφανίζεται. Το θυμόμαστε και αυτό. Τι χρώμα θέλουμε να είναι. Τι χρώμα θέλουμε να είναι. Τέλος πάντων, να βάλω τώρα αυτό το πρασινάκι και είμαστε έτοιμοι να το σώσουμε. Το κλείνουμε, είπαμε αυτό. Μόλις έχουμε ολοκληρώσει την εργασία μας, την εφαρμογή μας, μπορούμε να πάμε να ελέγξουμε ότι όλα είναι σωστά. Έτσι, έχουμε τα κουμπιά εδώ πέρα, βλέπουμε το καθένα τι κάνει, πώς πάει, υπάρχει το ηχητικό αρχείο, ναι. Πάμε στο record vote το κουμπί, βλέπουμε ότι που πάει στη συν 4. Αυτή είναι η συν 4 εδώ πέρα, στο συγκεκριμένο δηλαδή πηγαίνει. Για να δούμε εδώ πέρα τι ακριβώς γίνεται. Πού πάει η συγκεκριμένη, πάει στη συν 3. Άρα είμαστε όλα καλά. Ξαναπάω στο μπλε κουτί που μαζεύει τις ψήφους
Και βλέπω εδώ όχι μόνο ότι πάει στο συν 4, αλλά και ότι είναι στη σωστή poll και δεν πάει σε καμιά κατά λάθος άλλη και άρα βγάζει λάθος αποτελέσματα. Για να πάμε και στην τελευταία, στη συν 3 δηλαδή είμαστε εδώ πέρα. Πάμε στο κουμπί το συγκεκριμένο, βλέπουμε έχει το ηχητικό πάλι εφέ. Πάμε στο κουμπί exit και βλέπω ότι όταν πατιέται που τι κάνει, κάνει από εδώ το exit experience, το οποίο είναι σωστό και άρα θέλαμε να τελειώνει η εφαρμογή μας. Όταν είμαστε όλα εντάξει, φυσικά κάνουμε ένα τελευταίο publish, ωραία, προσθέτουμε κάτι, οτιδήποτε θέλουμε να διορθώσουμε, ξέρω εγώ, και λέμε στο advanced εδώ, όπως έχουμε πει, το χρώμα, αν θέλουμε οτιδήποτε να αλλάξουμε. Ας το κάνουμε αυτό το κιτρινιάρικο τώρα τέλος πάντων. Και μόλις το τελειώσουμε, θα πούμε το τελευταίο publish, ξανά publish δηλαδή, και πάμε πλέον να το κλείσουμε και να το τεστάρουμε από το γνωστό εδώ, με το κινητό μας, και να δούμε στην πράξη αν όντως όλα αυτά που είπαμε δουλεύουν στην εντέλεια. Ευχαριστώ πολύ και καλή επιτυχία στην προσπάθειά σας.